γυναίκα με την οποία θέλω να ζήσω τη ζωή μου είναι... Να ζήσεις χρόνια πολλά, να ζήσεις χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνεις. Έχω τα γενέθλιά μου. Μάγια. Το είχα ξεχάσει. Μπράβο. Αχ, το είχα ξεχάσει ότι είχα τα γενέθλιά μου. Ευχαριστώ. Χρόνια σου πολλά, Μπιανκίτα. Τι συμβαίνει Σε εδώ, δεν παρακαλώ. καταλαβαίνω. Σε παρακαλώ, Μπιάνκα, θέλω να σου πω. Θέλω να σου πω. Να ζήσεις χρόνια. Μην κλαις, Ζωζέ. Κατάλαβε μας, έλα στη θέση μας. Όλοι. Σε αγαπάμε πολύ. Αλλά το email ήταν από τον υπολογιστή σου. Ζωζέ, κανείς άλλος δεν ήξερε τον κωδικό από το mail σου. Όχι, από ό,τι ξέρω όχι. Λοιπόν, Δεν ξέρω. Αλλά σας ορκίζομαι ότι δεν θα σταματήσω μέχρι να βρω ποιος το έκανε. Σας το ορκίζομαι που σας βλέπω και με βλέπετε. Κατά τη γνώμη μου η Ζωζεφίνα είναι ειλικρινής και μας λέει την αλήθεια. και εγώ το νομίζω. Η Ζωζέ είναι πολύ καλή κοπέλα. Δεν συνηθίζει να λέει ψέματα. Τότε ποιος ήταν? Δεν ξέρω, αλλά η Ζωζεφίνα είναι αθώα. Κάποιος άλλος το έκανε. Άννα, δεν μπορώ να το πιστέψω ότι είσαι εσύ. Ναι. Εγώ είμαι η Ινές. Αυτή η κυρία σας έψαχνε. Ναι, καθηγητά Μπαρκαρόλη, μπορείτε σας παρακαλώ να μας αφήσετε λίγο μόνες. Ναι. Είσαι ζωντανή, είσαι ζωντανή. Ναι, ναι βέβαια. Σύμφωνα με το σύζυγό σου, εγώ θα έπρεπε να είμαι νεκρή. Γιατί αυτό σου είπε, σωστά? Καλά, εμένα ο σύζυγός μου είπε πολλά πράγματα για σένα. Και τι άλλο σου είπε, ας το ξεκαθαρίσουμε. Όχι, δεν θέλω να ξεκαθαρίσω τίποτα, γιατί για μένα αυτό το θέμα ήταν πολύ επίπονο. Γιατί εσύ ήσουν η αδελφή μου, η αγαπημένη μου, και θέλησες να μου κλέψεις το σύζυγό μου. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Δεν είναι αλήθεια. Ναι, αλήθεια Δεν είναι, είναι μην κάνεις έτσι. τη χαζή. Εμένα μη μου κάνεις τη χαζή. Άννα, προσπάθησες να μου κλέψεις το σύζυγό μου. Δεν είναι αλήθεια. Δεν μπορώ, Άσλεϊ, δεν μπορώ. Δεν μπορώ γιατί ο Λεάνδρο αυτή τη στιγμή λέει όλη την αλήθεια στην Μπιάνκα, καταλαβαίνεις. Αυτή ακριβώς τη στιγμή. Για φαντάσου να δεις το πει και αυτή να κάνει κάτι κακό στο Λεάνδρο. Σκέψου να του χτυπήσει το προσωπάκι όχι. του. Εγώ δεν ανησυχώ καθόλου για το Λεάνδρο. Εγώ ανησυχώ μόνο για σένα, Κάρμεν. Για μένα. Ναι, γιατί αυτή η θεότρελη εσένα έχει βάλει στο μάτι. Δεν αντέχω άλλο, Άσλεϊ, θα του τηλεφωνήσω. Θα τον πάρω και θα τον ρωτήσω ευθέως. Παρακαλώ. Λεάνδρο, εσύ είσαι? Τι είναι αυτή η μουσική, τι έγινε, τι συμβαίνει? Κάρμεν, δεν μπορώ τώρα να σου μιλήσω, δεν σ' ακούω καλά. Δεν μπορώ. Έκλεισε. Τι έγινε? Δεν ξέρω. Άκουγα δυνατή μουσική και μου είπε ότι δεν μπορούσε να μου μιλήσει, ότι δεν με άκουγε καλά και το έκλεισε. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Έφτασε η στιγμή του Βίτο! Η στιγμή που Κάτω. όλοι εσείς περιμένατε με αγωνία! Πόσο το περιμέναμε. Το ανέκδοτο κουνιαδούλη! Ναι. Θέλετε ανέκδοτο? Ναι. Όχι. Πιο δυνατά! Ναι! Πρώτη πράξη! Ένα τηλέφωνο, αυτό που μιλούσες εσύ, μέσα στα αίματα. Δεύτερη πράξη, το ίδιο τηλέφωνο μέσα στα αίματα. Τρίτη πράξη, το ίδιο τηλέφωνο μέσα στα αίματα. Πώς λέγεται το έργο, κουνιαδούλη? Λέγεται κόπηκε η γραμμή. Όχι, όχι. Πέρασε. Πες μου κάτι, Άννα. Προσπαθείς δηλαδή να μου πεις ότι ο κακομοίρης, ο μακαρίτης, ο άντρας μου είπε ψέματα? Ναι, Ινές. Ψέματα. Δεν σε πιστεύω. Καθόλου δεν σε πιστεύω και αυτό που προσπαθείς να κάνεις αυτή τη στιγμή είναι άτιμο. Άτιμο είναι αυτό που τόλμησε να κάνει εκείνος σε εμάς τις δύο, Ινές. Όχι, δεν είναι αλήθεια και μην μιλάς έτσι για αυτόν γιατί είναι νεκρός και δεν μπορεί να υπερασπιστεί τον εαυτό του. Ακόμα κι αν ήταν ζωντανός, ούτως ή άλλως δεν θα μπορούσε να υπερασπιστεί τον εαυτό του γιατί έκανε πολλές ατιμίες. Αυτός τα σκαρφίστηκε όλα αυτά για να μπορέσει να καρποθεί την περιουσία των γονιών μας. Πώς μπορείς να είσαι τόσο τυφλή, κατάλαβε το. Τα μισά από όλα αυτά που κατάφερες να αποκτήσεις εσύ, Ινές, τα έκλεψε από μένα. Από μένα, Ινές. Και από το γιο μου.
Ναι, σε καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά και τώρα μπορώ να καταλάβω το λόγο που είσαι εδώ. Αυτό που θέλεις εσύ, Άννα, είναι τα λεφτά μου. Έτσι δεν είναι? Ξέρεις κάτι, Ινές? Εγώ από σένα δεν θέλω τίποτα. Το παραμικρό. Θα κοιμηθείς εδώ σήμερα το βράδυ? Ναι, Α, ωραία, γιατί η Ζωζέ έρχεται από στιγμή σε στιγμή. λες να τα πήγε καλά. Καλά ελπίζω, μακάρι να την πίστεψαν τα παιδιά. Ναι. Αυτό που δεν καταλαβαίνω εγώ είναι πώς τα παιδιά που τη γνωρίζουν τόσο καλά πίστεψαν κάτι τέτοιο, ότι τους έστειλε αυτό το mail. Ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Η Ζωζέ είναι ένα από τα καλύτερα κορίτσια της παρέας. Ναι. Δεν ξέρω πώς, αλλά πρέπει να τη βοηθήσουμε. Γιατί αυτός που έστειλε αυτό το mail είναι κάποιος που θέλει να της κάνει μεγάλο κακό, να την εκδικηθεί. Σας ορκίζομαι ότι αν βρω ποιος το κάνει αυτό θα τον σκοτώσω. Αλήθεια, δεν έχεις ιδέα ποιος μπορεί να το έχει κάνει? Όχι, Πάτη, δεν έχω ιδέα. Έχω την εντύπωση ότι το άτομο που το έκανε είναι κορίτσι. Ένα κορίτσι που πειράχτηκε πολύ από την επιτυχία του συγκροτήματος. Αν είναι έτσι, δεν υπάρχουν και πολλές επιλογές. Η Ταμάρα δεν είναι. Συμφωνώ. Τότε μας μένουν μόνο δύο επιλογές. Ή το έκανε η Κατερίνα ή η Λουσιάνα. Ξέχασες να αναφέρεις την Αντωνέλα. Αμάν, βαρέθηκα να είμαι σε αυτή την άθλια καρέκλα. Είχα τόση όρεξη για χορό και δεν μπορώ να χορέψω. Μπορούμε και έτσι να χορέψουμε, Δεσποινής Αντωνέλα. Πώς? Ξέρουν όλοι στο σχολείο ποιοι Πρόσεχε, κυβερνούν. Πολ! Γιατί Μη είμαστε μας πρόβεις όλοι τα πόδια, τόσο Πολ! cool. Ηρέμησε! Ξέρουν Φτάνει, όλοι φτάνει, ποιοι φτάνει, φτάνει! κυβερνούν. Ηρέμησε Γιατί λίγο, Πολ! είμαστε Φτάνει! όλοι τόσο... Σε παρακαλώ να με αφήσεις στο κρεβάτι μου. Α, συγγνώμη. Μα τι είναι αυτό? Όχι, μικρή Αντωνέλα. Όχι, μικρή Αντωνέλα. Αουτς. Γιούπι. Ωραία. Έτσι είναι καλά. Γιατί με κοιτάς έτσι? Όχι, τίποτα. Συγγνώμη, θυμήθηκα τον Χουάν Νταρτέστο, αν υπάρχει αγάπη. Και αυτός είχε μείνει παράλυτος, αλλά υπάρχει μια διαφορά. Ο Νταρτές είναι ο Νταρτές. Πολ, άσε τις βλακίες και φέρε μου την καρέκλα, σε παρακαλώ. Θα σας τη φέρω αργότερα, Όχι, Αντωνέλα. τη θέλω τώρα. Ποιος κυβερνά σε αυτό το σπίτι? Εγώ, γι' αυτό φέρτη μου. Τώρα. Σε παρακαλώ. Χάλασε το μαλλί μου. Πω, γέμισε χαρτοπόλεμο. Ευχαριστούμε πολύ. Έξω, έξω. Κόσμος, Στο καλό. Για την έκπληξη για όλα. Ευχαριστούμε. Αντίο, στο Την καλό. μπαλόνια. Στο καλό. Πολύ ωραία. Έξω παρακαλώ. έκπληξη, ναι. Αλέ. Πάρα πολύ καλά Άντε. περάσαμε. Και να μην επαναληφθεί. Είμαι πολύ τυχερή που έχω ένα τόσο καλό αδερφό που θυμήθηκε τα γενέθλιά μου. Ναι. Από τη μια είμαι απίστευτα τυχερή και από την άλλη είμαι πάρα πολύ άτυχη γιατί εγώ ίδια δεν μπορώ να θυμηθώ τα γενέθλιά μου. Δεν είναι κακό να είμαι ξεχνάει καθόλου κάποιο καλά. τα γενέθλιά σου, ειδικότερα άμα έχει περάσει μια Α, ηλικία. καλά, και εσύ ήσουν απέσιος, Απαράδεκτος. Εντελώς απαράδεκτος, ναι. Έτσι Εγώ λέτε. τα θυμήθηκα. Ξεχάσεις τα Δεν ήξερα την γενέθλιά ακριβή μου. ημερομηνία, αλλά Ευχαριστώ, χάρηκα Πολ. πάρα πολύ αυτή την έκπληξη. Και εγώ τελευταία δεν τα πάω καθόλου καλά. Ξεχνάω πολύ εύκολα, αλλά το Δεν χάρηκα. έχει σημασία τι χάρηκες εσύ. Πάντως μείνετε όλοι ήσυχοι γιατί εγώ τα πέρασα πάρα πολύ ωραία στη γιορτή. Ήταν πολύ όμορφη, πολύ όμορφη. Είπα εγώ γιορτή. Ποια γιορτή, Λέανδρο, κάναμε γιορτή. Α, τέλεισε πάλι. Είναι Έγινε χάλια. εδώ καμία γιορτή. Προπίεσε. Όχι, μην ναι, ανησυχείς. μάλλον έγινε γιορτή. Ποιος παντρεύτηκε? Αύριο θα σου εξηγήσω. Αληθινά μπαλόνια. Πετρίνα, Τι γιορτή κάναμε. ένα κουβά καφέ και 6 ασπιρίνες για μένα. Αμέσως, κύριε. Γιατί δεν με καλέσατε στο πάρτι? Καληνύχτα. Κάνατε πάρτι Γεια σου, γενεθλίων. Λεάνδρο. Αντίο. Α, πόσο θα ήθελα να είχα έρθει κι εγώ στο πάρτι, αλλά αφού κανείς δεν με καλεί. Και? Είμαι καλή ηθοποιός. Υπέροχη. Έξελα. Έχω βαρεθεί να υποκρίνομαι ότι δεν μπορώ να περπατήσω. Κουράστηκα πια. Όμως, η μαμά μου, βλέπεις, χρειάζεται ακόμα λίγο τη βοήθειά μου. Τη βοήθειά σου σε τι? Λέει ότι αν δεν συνεχίσει να κάνει εκείνη την τρελή και αν δεν συνεχίσω εγώ να κάνω την ανάπηρη, ο Λεάνδρο θα μας αφήσει και θα καταλήξουμε στο δρόμο. Καλά, εντάξει, αλλά η μαμά σου πρέπει να βρει άλλο τρόπο να λύσει τα προβλήματά της. Δεν μπορείς να προσποιείσαι μόνο για να τη βοηθάς. Ναι, το ξέρω, θεία, αλλά... Δεν έχει άλλα. Πρέπει να περπατήσεις το γρηγορότερο. Με ακούς? Ναι, αλλά πώς θα το κάνω, δεν είναι και τόσο εύκολο. Δεν μπορώ να είμαι τόσο καιρό στην καρέκλα και ξαφνικά να πω «Α, τώρα περπάτησα», δεν γίνεται αυτό. Γι' αυτό είναι εδώ ο θείος Φίτο, για να βρει τον τρόπο. Πάντα υπάρχει τρόπος. Ναι, πώς σκέφτεσαι να με βοηθήσεις? Να της πούμε? Θα το αναλάβουμε εμείς. Όχι, τελικά δεν μπόρεσα να πω τίποτα στην Πιάνκα. Α, δεν μπόρεσες. Όχι, γιατί...
Είχε τα γενέθλιά της σήμερα και εγώ το είχα ξεχάσει. Αλλά εμφανίστηκε ο Φίτο, ο αδερφός της. Όχι μόνος του. Μαζί με πάρα πολύ κόσμο, πάρα πολύ τούρτα, μουσική και το καρναβάλι. Μαζί με όλα τα άρματα. Α, ναι, γι' αυτό δεν άκουγα καλά, δεν καταλάβαινα τι γινότανε. Ήτανε πολύ δυνατά η μουσική. Ναι, αυτό. Και δεν μου φάνηκε σωστό να της πω για μας την ημέρα των γενεθλίων της, καταλαβαίνεις. Ναι, καταλαβαίνω. Πώς να της πεις τέτοιο πράγμα. Αυτή τη στιγμή είσαι το κορίτσι που ζηλεύουν όλοι στο Prettyland, αγάπη μου. Αλήθεια μου το λες? Α, σου το ορκίζομαι, φιλενάδα. Το ακούς παντού στους διαδρόμους ότι όλοι σε θεωρούν μια αληθινή θεά. Κι εγώ έχω την ίδια άποψη. Αυτό θα πρέπει να ευχαριστεί πολύ την Αντωνέλα. Δεν έχει πει τίποτα. Και ξέρεις γιατί? Γιατί μου φαίνεται ότι σε ζηλεύει λιγάκι. Γνωρίζεις κόσμο πολύ top. Είσαι μια κοπέλα υψηλού target. Γνωρίζεις την Μπελίντα, τη Σακύρα, τη Λίντσεϊ Λόχαν. Λίντσεϊ Λόχαν, Ναι, βέβαια, Λίντσεϊ Λόχαν. Πες μου, θα μου τις γνωρίσεις όλες, Ναι, όλες. Χαιρετισμός, το Λαστιβίνας. Αχ, είσαι πολύ θεϊκή, μ' αρέσεις. Κοίτα εκεί ποιος μπήκε μόλις τώρα. Εντάξει, Φακούντο, όλα θα γίνουν όπως τα πάμε. Συμφωνείς? Ο θείος Τα της λέμε, Άντο, κάτσε. αυτός ο τύπος είναι σκέτος κούκλος. Επιστρέφω. Πάω να διασκεδάσω λιγάκι. Ουι, συγγνώμη. Όπα. Τι κάνεις εσύ εδώ? Όχι εγώ, εσύ τι κάνεις εδώ? Γεια σου, Πάτη. Γεια σου. Χαίρομαι πολύ που είσαι εδώ. Αλήθεια, χαίρεσαι σοβαρά? Ναι. Μπορώ να κάνω κάτι που αισθάνομαι εδώ και πολύ καιρό να κάνω. Ευχαριστώ. Ήρθα για να σου φέρω κάτι που ανήκει σε σένα. Τι? Τι καλά το ημερολόγιό μου! Εσύ το πήρες πίσω, Ματίας! Η Κλεοπάτρα είμαι εγώ. Η Πάτη. Πάτη, τι κάνεις εδώ? Πήγαινα να πάρω ένα ποτήρι νερό. Συγγνώμη αν σε τρόμαξα, Ματίας. Όχι, δεν πειράζει. Συγχώρεσέ με. Ηρέμησε, δεν τρέχει τίποτα, όλα καλά. Σε ευχαριστώ, αδερφούλη, που θυμήθηκες στα γενέθλιά μου. Χίλια ευχαριστώ. Με έκανες να ξεχάσω για λίγο όλες μου τις Δεν έννοιες. είναι απαραίτητο γιατί να έχω μου πολλά πεις προβλήματα. τίποτα. Ξέρω ήδη πως έχουν τα πράγματα. Τι ακριβώς ξέρεις? Τα πάντα. Τι εννοείς? Ότι δεν είσαι τρελή. Και η Αντωνέλα δεν μπορεί να περπατήσει. Ποιος το είπε αυτό? Δεν Ποιος? μπορεί να περπατήσει, αλλά περπατάει μια χαρά. Ναι, αλλά ποιος το είπε? Η κόρη σου. Ξέρεις πόσο σε αγαπάω, όμως πρέπει να σου πω ότι αυτό που κάνεις δεν είναι σωστό. Ούτε για σένα, ούτε για τα παιδιά σου.